Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους σας. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Απλά διάλεξε μία κάρτα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τους χρησμούς των νυχτερινών λουλουδιών. Και πάμε να επιλέξετε μαύρη τουρμαλίνη, λευκό χαλαζία, αμέθιστο. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, κοιτάξτε τι ωραία καρτούλα που έχετε. Πάρα πολύ όμορφη καρτούλα, η οποία μιλά για επιρροή. Ίσως λοιπόν αυτή είναι μία υπενθύμηση για κάποιους από εσάς. Γιατί πολλές φορές ξεχνάμε, ιδιαιτέρως όταν δεν είμαστε πολύ καλά ψυχολογικά, ξεχνάμε ότι υπάρχει δράση-αντίδραση πάντα. Και βεβαίως έχουμε μεγάλη επιρροή στους ανθρώπους που είναι γύρω μας. Είτε είναι στην οικογένειά μας, είτε είναι στην εργασία μας. Όπου κι αν είναι, υπάρχει αυτή η σχέση της αλληλεπίδρασης. Ακόμα και στο λεωφορείο, στο μετρό να είμαστε, όπου κι αν είμαστε, έτσι, σε ένα καράβι. Και κάποιος ξαφνικά, ας πούμε, βάζει μουσική τέρμα. Λέμε τώρα ένα παράδειγμα. Στο κινητό του, έτσι. Δεν επηρεάζει όλους τους ανθρώπους που είναι γύρω του. Φυσικά και τους επηρεάζει. Εδώ λοιπόν, έτσι, προφανώς είναι μία υπενθύμηση το πόσο πολύ σημαντικό ρόλο μπορούμε να παίξουμε στη ζωή κάποιων ανθρώπων και πόσο μεγάλη επιρροή μπορούμε να έχουμε στη ζωή τους. Είτε θετική είτε αρνητική, και φυσικά αυτό ισχύει για την άλλη πλευρά, ότι στη ζωή μας μπορεί να υπάρχει μεγάλη επιρροή από άλλους ανθρώπους. Το θέμα είναι όλη αυτή η αλληλεπίδραση να γίνεται με όμορφο τρόπο, δηλαδή σεβόμενοι ο ένας τα όρια του άλλου. Και είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε μία τέτοια συνειδητοποίηση, γιατί ίσως να αλλάξουμε κάποιες συμπεριφορές. Άλλο παράδειγμα, γυρίζω από την εργασία μου, έχω τσακωθεί στο γραφείο, γυρίζω σπίτι και είμαι μέσα στο θυμό. Και αυτό το θυμό δεν θα τον εισπράξουν και τα παιδιά μου και ο σύζυγός μου και τέλος πάντων όποιος άλλος είναι γύρω. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο πολύ σημαντικό είναι να συνειδητοποιήσουμε την επιρροή που έχουμε στη ζωή των ανθρώπων και πόσο έχουν και εκείνη επιρροή στις ζωές μας και πόσο μαγικό θα ήταν αν καταφέρναμε να υψώσουμε ένα τείχος σε οτιδήποτε αρνητικό και να μην το αφήνουμε να έχει επιρροή επάνω μας. Αυτή πραγματικά θα ήταν μια εξαιρετική κατάσταση που βεβαίως θέλει πολλή δουλειά για να το πετύχουμε, αλλά πραγματικά είναι απελευθερωτικό. Πραγματικά όμως. Οπότε σας εύχομαι καλή δύναμη και να καταφέρετε πρώτα απ' όλα να συνειδητοποιήσετε πόσο μεγάλη επιρροή έχετε στις ζωές των ανθρώπων γύρω σας και
μετά να δουλέψετε και το άλλο κομμάτι που αφορά εσάς. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, η κάρτα εδώ, κοιτάξτε τι όμορφη καρτούλα που έχετε, μιλά για ετοιμότητα. Είναι πολύ πιθανόν να έρθει μια πολύ όμορφη αλλαγή στη ζωή σας. Μπορεί να είναι από το πιο απλό μέχρι το πιο σημαντικό, μέχρι το πιο σπουδαίο. Λοιπόν, μπορεί δηλαδή ας πούμε να χτυπήσει το τηλέφωνο, έτσι, και να σας πάρει μια φίλη, ένας φίλος που είχατε πάρα πολλά χρόνια να μιλήσετε, να ακούσετε τον στον άλλον και να σας καλέσει να βγείτε έξω, να περάσετε όμορφα, να θυμηθείτε τις κοινές σας αναμνήσεις, να μοιραστείτε όλα αυτά. Βεβαίως μπορεί να γίνει και κάτι πολύ πιο ωραίο, έτσι, να κερδίσετε ένα λαχείο, να βρείτε δουλειά, οτιδήποτε επιθυμεί ο καθένας από εσάς. Πάντως σε κάθε περίπτωση σας περιμένουν πολύ όμορφες αλλαγές στη ζωή σας και πρέπει να είστε προετοιμασμένες, κορίτσια μου υπέροχα, ούτως ώστε να δεχτείτε αυτήν την υπέροχη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, και εδώ εσείς έχετε μια πάρα πολύ ωραία καρτούλα με ζωηρά χρώματα, η οποία μιλάει για ισορροπίες. Πόσο σημαντικές και πολύτιμες είναι οι ισορροπίες στη ζωή μας. Όταν δεν έχουμε ισορροπίες, βασανιζόμαστε πάρα πολύ, γιατί είμαστε διαρκώς σε μια σύγκρουση. Πολλές φορές και με τον ίδιο μας τον εαυτό ή με το έξω μας και το μέσα μας. Την κοινωνική μας ζωή δηλαδή, και αυτό που δείχνουμε στους άλλους ανθρώπους και σε αυτό που εμείς μέσα μας βαθιά νιώθουμε. Δεν είναι εύκολο να κρατήσουμε ισορροπίες. Θεωρώ στη σημερινή εποχή ιδιαιτέρως δεν είναι καθόλου εύκολο. Γιατί παλιά η ζωή ήταν πολύ διαφορετική και νομίζω ότι οι άνθρωποι είχαν βρει τρόπους και κρατούσαν πάρα πολύ καλά τις ισορροπίες τους. Το θέμα βέβαια δεν είναι τι γινόταν παλιά, αλλά τι κάνουμε τώρα. Θεωρώ ότι εδώ είναι μία προτροπή για κάποιους από εσάς να κοιτάξετε λίγο μέσα σας, να δείτε πού είναι οι μεγαλύτερες κόντρες με τον εαυτό σας. Έχει να κάνει με τις σχέσεις σας. Έχει να κάνει με την εργασία σας. Βιώνετε κάτι αρνητικό και μένετε εκεί σε αυτήν την κατάσταση για τον όποιο λόγο ο καθένας σας. Εκεί λοιπόν έτσι χρειάζεται δουλειά με τον εαυτό σας, ούτως ώστε να δείτε τι είναι αυτό που τελικά θέλετε να κάνετε, τι είναι αυτό που σας κάνει να νιώθετε καλά και προς εκείνη την κατεύθυνση να πάτε. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να βάζουμε τον εαυτό μας πάνω απ' όλους. Γιατί όταν εμείς είμαστε καλά και όλοι γύρω μας θα είναι καλά. Και αυτό είναι κάτι που δεν μας το έχει μάθει κανένας. Πάντα νομίζουμε το αντίθετο, ότι όταν ευχαριστήσουμε όλους τους άλλους εκτός από εμάς, θα είμαστε όλοι καλά. Δεν γίνεται έτσι όμως. Καλός ή κακός. Θεωρώ καλός, γιατί δεν γίνεται να υπάρχει πάντα ένας που θυσιάζεται. Και όσες έχετε θυσιαστεί, θα παρατηρήσετε ότι, θα έχετε παρατηρήσει μάλλον μέχρι τώρα, ότι δεν λειτουργεί καλά όλο αυτό, δεν είναι όλοι ευχαριστημένοι, κανείς δεν είναι ευχαριστημένος. Άρα λοιπόν, τις δικές σας ισορροπίες θα βρείτε, εσείς θα δείτε πώς νιώθετε καλύτερα μέσα σας και προς αυτήν την κατεύθυνση θα βαδίσετε.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.